Για την κατασκευή της θήκης γυαλιών θα χρειαστούμε τα εξής. Πυρούνες για να κάνουμε τις τρύπες και να ράψουμε. Ένα κοφτάκι. Ένα διαβήτη με το οποίο θα χαράξουμε περιμετρικά το δέρμα εκεί που είναι να κάνουμε τις τρύπες. 2 βελόνες και κλωστή. Μία ματσόλα. Αυτό το εργαλείο με το οποίο θα κάνουμε τα τελειώματα του δέρματος περιμετρικά. Εργαλεία τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για τα κουμπώματα και τα περτσίνια. Έναν αναπτήρα. Κόλλα. Αυτό το ξύλο το οποίο χρησιμοποιούμε για τα τελειώματα περιμετρικά του δέρματος, αφού βάλουμε κερί ή το κονόλ. Το κονόλ, η κερί. Και αυτό το σφυράκι, κάτι παρόμοιο, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να χτυπήσουμε τα πριτσίνια και τα κουμπώματα ώστε να πιάσουν πάνω στο δέρμα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να περάσουμε τα κουμπώματα και τα πριτσίνια. Αυτά θα τα βρείτε μέσα στο kit. Τα κουμπώματα είναι αυτά εδώ. Και πάμε να τα βάλουμε. Παίρνουμε αυτό το εργαλείο. Βάζουμε κάτω. Βάζουμε το πάνω μέρος του κουμπώματος. Το γυρίζουμε από την ανάποδη. Το κουμπάμε στην τρύπα που έχει το εργαλείο ανάλογα με το μέγεθος. Από πάνω βάζουμε το θηλυκό του. Παίρνουμε αυτό το εργαλείο. Το βάζουμε στο κέντρο. Και αρχίζουμε να χτυπάμε με κυκλικές κινήσεις όμως. Δηλαδή περιστρέφουμε το εργαλείο απαλά ώστε να χτυπηθεί σε όλες τις πλευρές. Και το πάνω μέρος έχει κουμπώσει. Παίρνουμε τα κάτω κουμπώματα. Βάζουμε στο κάτω μέρος. Ξανά μέσα στην τρύπα. Παίρνουμε το αντίστοιχο εργαλείο που έχει στο κέντρο την τρύπα. Το βάζουμε επάνω. Και αρχίζουμε πάλι να χτυπάμε περιμετρικά. Τα κουμπώματα έχουν μπει. Εδώ θα χρειαστούμε το άλλο σφυράκι. Γυρνάμε την θήκη μας από την ανάποδη. Παίρνουμε το εσωτερικό κομμάτι. Περνάμε το ένα πριτσίνι. Βάζουμε μέσα στην τρύπα. Το γυρνάμε και από την άλλη βάζουμε το κουμπωμά του. Κάνουμε το ίδιο και από εδώ. Παίρνουμε ξανά αυτή είναι εδώ τη βάση, τη μεταλλική, αλλά αυτή τη φορά τη γυρνάμε από την ανάποδη. Απλά θέλουμε κάτι σκληρό πάνω στο οποίο θα χτυπήσουμε τα πριτσίνια για να κουμπώσουν καλά πάνω στο δέρμα. Αυτή τη φορά παίρνουμε το σφυράκι και αρχίζουμε να χτυπάμε. Και είναι έτοιμο. Αφού έχουμε περάσει τα κουμπώματα, το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε περιμετρικά το τελείωμα που θέλουμε στο δέρμα.
με το κερί τι το έκαναν. Αφού έχουμε τελειώσει με τα τελειώματα περιμετρικά της θήκης μας, ήρθε η ώρα να βάλουμε κόλλα και να κάνουμε τρύπες. Για να μπορέσουμε να ξέρουμε μέχρι πού θα φτάσει η κόλλα, ώστε να μην πασαλείψουμε όλο το δέρμα στο πίσω μέρος, διπλώνουμε την θήκη μας και με το χάρακα κάνουμε ένα μικρό σημαδάκι. Επαναλαμβάνουμε και από την άλλη πλευρά.